Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία. Έχω έρθει πάλι εδώ στο ίδιο σημείο. Κοιτάξτε εδώ. Ο αντίπαλος. Εν τω μεταξύ, χθες ήρθε δικηγόρος. Καλησπέρα, ορίστε. Σας έχει κάνει μήνυση στο δέντρο. Από εδώ και πάτετε τον όρκο. Θα μην μου πεις ότι πρώτα φωτιά. Μου πες. Το ξέρεις κάτι τον όρκο. Λοιπόν, κάτσε να σοβαρευτούμε τώρα. Εδώ έχω τις σημειώσεις με τα χαρτιά. Κοίτα εδώ, πολλές σημειώσεις. Κάνουμε μια επανάληψη. Όχι όλα. Κάτσε να βρω τα καινούρια. Λοιπόν, εντάξει. Θα αφήσω το κινητό κάτω για να μην μπορώ να διαβάζω πιο εύκολα. Εδώ. Εκεί. Να δω. Αλλά νομίζω ότι φαίνομαι. Ενώ φαίνομαι όλος. Αυτό είναι το θέμα. Αυτό δεν βλέπω. Όχι, δεν φαίνομαι. Τσιου. Ήταν ο κόκορας. Τσιου. Πάμε. Κάνουμε μια επανάληψη. Αλλά το πρωτάκι κοιτάζει. Να της δώσεις κάτι, τίποτα να της δώσεις. Κάνε το δεύτερο. Από τα ψηλά στα χαμηλά. Να τους μιλάς, θέλεις, να τους μιλάς. Δεν θα είχα πρόβλημα για λίγη αλλαγούλα. Πάει. Πάμε, εγώ είμαι αυτός που σε βρίζει, που είναι πολύ ωραίο. Αυτός είναι ο στόχος. Έρχεται. Εγώ είμαι αυτός που σε βρίζει. Αν και πιο πολύ οι γυναίκες μου το λένε αυτό. Αυτό εδώ είναι καινούριο. Και αυτό καινούριο. Λοιπόν, έχουμε πει το να πας να καταταγείς στην Τουρκία και να έρθεις να μας πολεμήσεις. Πόλεμο, έχουμε πόλεμο. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Αλέξη, μάθε να δίνεις, θα πιαστούμε στα χέρια. Λοιπόν, εντάξει, κάνουμε μια επανάληψη. Πάμε τώρα το καινούριο. Συζήτηση, διάλογος, ό,τι να είναι. Είναι ο Α, είναι και ο Β. Εντάξει, εγώ δεν περπατάω έτσι, αλλά το κάνω πιο. Χρόνια πολλά. Θα κλείσουμε θριαμβευτικά τούτη τη χρονιά. Ναι ρε γάμο, το οδηγούς δεν βρέχει καταρακτός, ψηλόκροφο είναι. Αντέχει. Μετά φεύγω. Ξαναλέει, αντέχει. Διάλογος. Μπαμ. Α, και αυτό. Εντάξει, αυτό δεν είναι τόσο ωραίο, αλλά έχει πλάκα εκείνη τη στιγμή όταν είχε γίνει. Καινούριο, άλλο. Αυτό είναι τώρα από το διαμέρισμα, έτσι. Εγώ κάθομαι εδώ.
Κάθομαι, ας πούμε, στο γραφείο μου. Είμαι εκεί στον υπολογιστή. Και ακούγεται από εδώ. Να μας λες που είσαι για να ερχόμαστε να σε βρίζουμε. Πάμε άλλο. Α και Β συζητάνε. Εγώ κάθομαι εδώ, κολυμβητήριο. Αυτό είναι true story. Κάθομαι έτσι. Το κινητό και τα λοιπά. Και έρχονται δύο. Έρχονται να κολυμπήσουν. Ο ένας έρχεται έτσι και ο άλλος έρχεται έτσι. Εγώ είμαι εδώ. Και λέει, έχουμε πρόβλημα εδώ. Τι θα κάνουμε? Θα τον αλλάξουμε. Τι θα κάνουμε? Θα τον αλλάξουμε. Μάλλον όχι έτσι, λέει. Θα τον αλλάξουμε. Τι θα κάνουμε? Θα τον αλλάξουμε. Αυτές είναι ασκήσεις. Έτσι να κουνιόμαστε και λίγο. Και αυτό. Αυτό είναι το αγαπημένο μου. Αυτό είναι το πρόσφατο. Όταν μπήκανε τα νεοναζίδια φυλακή. Πάλι εγώ κάθομαι στον υπολογιστή. Μπορεί να παίζω κιθάρα, άμα ραφτός. Και ακούγεται φωνή απ' την άλλη. Το άλλο διαμένει. Ή από το φωταγωγό δεν ξέρω που είναι. Δεν με νοιάζει. Λοιπόν, άκουσε με πολύ προσεκτικά. Θα πάρεις τηλέφωνο τη Λεπενιώτη και θα της πεις να το συγχωρέσουν. Ότι έγινε λάθος να βγουν έξω. Και εγώ κάθομαι εδώ. Αμάν! Λουμπάμπα, μπιουμ. Λοιπόν. Και πάμε άλλο ένα τελευταίο για να αφήνουμε υλικό και για αύριο και τα λοιπά. Αυτό το έχω ακούσει αρκετές φορές και δεν είναι ακριβώς η στίχη. Δηλαδή ενώ υπάρχουν και παραλλαγές. Μπορεί ας πούμε να πει αλλά συνήθως ξεκινάει έτσι. Λοιπόν, άκουμε πολύ προσεκτικά. Θα μας δώσεις τα κλειδιά του σπιτιού σου και θα φύγεις. Τι κάνεις εδώ? Χάνεις το χρόνο σου. Γι' αυτό κάνε μας τη χάρη και φύγε. Εντάξει αγόρι μου, το άκουσες? Φοβερό κι αυτό. Φοβερό το να μας δώσεις τα κλειδιά του σπιτιού σου. Αμάν. Λοιπόν, άντε πάμε άλλο ένα. Αυτό είναι σκέτς για 3. Ο ένας είναι πάντα ο στόχος, ο οποίος όμως θα αλλάζει ρόλους. Δηλαδή δεν θα είναι πάντα ο ίδιος. Είναι 3. Βλέπετε. Όχι, έχει πέσει. Εκεί. Λέει. Ωραία, εκεί νομίζω είναι καλά. Ο στόχος κάθεται ως γνωστόν στο σπίτι του. Αμέριμνος, διαβάζει εφημερίδα, υπολογιστή, παίζει κιθάρα. Και είναι μία από εδώ. Και επαναλαμβάνει. Πες γρασίδι, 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 πες γρασίδι. Το επαναλαμβάνει. Εσύ τώρα τα ακούς. Έτσι.
έβλεπα. Και αφού το είχε επαναλάβει, πες γρασίδι, πες γρασίδι, πες γρασίδι, πες γρασίδι, πες γρασίδι, ακούγεται μία άλλη. Η άλλη επαναλαμβάνει, συνεχίζει και το επαναλαμβάνει αυτό. Το επαναλαμβάνει και μου φωνάζει, τι θα φάμε ρε! Οπότε εκεί, στο τι θα φάμε ρε, ξαφνικά ταράζεσαι και σου έρχεται με το ζόρι να πεις γρασίδι. Θα μου πεις γιατί να το κάνουν αυτό. Γιατί αν απαντήσεις εσύ γρασίδι, τότε η άλλη θα εκνευριστεί. Αυτή εδώ που είπε ότι θα φάμε ρε. Οπότε θα δημιουργηθεί επεισόδιο. Πώς είναι στις Τρεις Χάριτες, επεισόδιο. Διαπληκτισμός. Μετά θα πει, τι σε εμάς μας κοροϊδεύεις, εδώ δεν έχουμε να φάμε. Αλλά ο σκοπός τους, αν καταλάβατε, είναι να σε χώσουν μέσα σε αυτό, ώστε εσύ από το πουθενά, από εκεί που δεν έχεις καμία σχέση με αυτούς, που κάθεσαι αυτό, ξαφνικά χώνεσαι μέσα στα προβλήματά τους. Και αυτό είναι σκεμμένο. Δύο φρύες είναι πανέξυπνοι. Πανέξυπνοι. Πάμε να... Πανέξυπνοι. Εν τω μεταξύ, εσύ, αν ας πούμε λες, αν κάθεσαι εκεί, τα ακούς όλα αυτά και μπορεί να λένε ότι δεν έχεις καμία σχέση με αυτόν. Αυτός. Αλλά τι για να κατέβεται. Εμείς ρωτάμε τον άντρα μου ή τον άλλον. Λοιπόν, όπου κοίτα πως έγινα. Ντροπίλα. Έχει φοβερή μέρα. Πάμε ένα κατακόρυφο. Κατακόρυφο φοβερό, γυμνάζει τα πάντα. Πάμε ένα μάγκικο περπάτημα. Του φας. Τι έγινε ρε φίλε. Και πάμε και ένα άλλο. Θυμάμαι παλιά, υπήρχαν πολλοί που περπατάγανε κάπως έτσι. Bruce Lee. Το είπα και χτες αυτό. Αυτή είναι μια τεχνική φοβερή, γιατί αν πιέζεις το χέρι σου στο εδώ, τραχαίο, που είναι ραχαίο, και κάνεις έτσι, φαίνεται πιο έντονα ο δικέφαλός σου. Οπότε και αυτός είναι ένας τρόπος να περπατάς. Τι έγινε ρε φίλε. Αυτά. Λοιπόν, ένα ζεστό χειροκρότημα, ένα πάμε να μετρητάμε την κάρτα. Α, καλά, τώρα έχω γίνει, η βελτίωση είναι αισθητή. Πάμε ένα σαμουράι. Χωιά! Και ένα χαλάρωμα. Όχι. Όχι τόσο καλό. Πάμε ένα γρήγορο τέτοιο. Τσιμπολόγημα.
δεύτερη άσκηση είναι αυτή. Λοιπόν, αυτό ήταν το εκπαιδευτικό μέρος, το εκπαιδευτικό αυτό, το ντοκιμαντέρ. Ήθελα να κάνω λίγο και το National Geographic, που είναι καταπληκτικό. Αναπαράσταση του τύπου στην Ευελπίδων ήταν αυτός. Φοβερός. Κάτσα, γιατί έχει πολύ πλάκα. Να κάνω αναπαράσταση πως έκανε αυτός. Ήταν στο δρόμο και είχε τη φωτογραφική μηχανή. Κανονικά. Ήταν ένα κτίριο, έπαιρνε ένα κτίριο. Εντάξει, τώρα μπορεί να μην το έκανε για πλάκα, αλλά είχε φοβερή πλάκα τα πόδια του. Άκου πως έκανε. Όχι, άκου, κοίτα πως. Δηλαδή είχε ένα πολύ ωραίο τέτοιο, σαν να χορεύει. Ένα ολόκληρο βηματισμό συγκεκριμένο. Κάπως έτσι. Αυτά. Πώς είναι η τέχνη που κάνουν στην Κίνα, το έτσι, το ταϊτσί. Κάνει ταϊτσί. Έτσι, έχει την κάμερα. Οπότε κάτσε να κάνουμε το δικό μου. Βλέπεις τώρα το νεοναζίδι εκεί να κάθεται. Οπότε κλείσε την κάμερα. Κάνεις βήματα, αν δηλαδή έρθει προς τα σένα, προς τα πίσω. Επειδή όπως ξαναείπα δεν ξέρεις αν δαγκώνει. Τώρα αν άρχισεις να σε κυνηγάει, τρέχεις. Αυτός αν σταματήσει, ξανά. Πας σε διάφορες γωνίες. Ελάτε να σας δείξω ένα φίλο. Τσιου τσιου, τσιου τσιου. Πες ένα γεια στην κάμερα. Ο Κεστάρ. Τέλεια. Λοιπόν, ελπίζω να σας άρεσε το πρόγραμμα. Πάμε για ποδήλατο τώρα. Όλα αυτά θα τα ανεβάσω στο YouTube. Τα λέμε.
Ποιο έχουμε άλλο? Πάμε λίγο Λάντσια λέω. Το Γλυφάδα. Πήγαινε τώρα στη Γλυφάδα, για μπάνιο, για μπάνιο, στη Γλυφάδα, Γλυφάδα, στη Γλυφάδα, για μπάνιο. Στη Γλυφάδα για μπανιό, με μαγιό, μοδουνιό, μαγιό. Πήγαινε τώρα στη Γλυφάδα, πήγαινε τώρα στη Γλυφάδα, με μαγιό, φάδα.
κοιμάται ο άλλος. Καλά, αυτός πάντα κοιμάται. Εννοώ, ακόμα και όταν είναι ξύπνιος κοιμάται. Λοιπόν, πάμε αυτό.
Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία. Πάμε άλλο έτσι, κάνα δύο κομματάκια αυτά. Κρικαντέλια. Αυτά νομίζω ότι αρέσει πάρα πολύ στα κορίτσια. Θα ήθελαν πάρα πολύ να είμαστε σε ελεύθερο κάμπινγκ. Α, κοίτα χαζός. Και να μου λένε εμένα, παίξε λίγο ρε εσύ το Γκρικαντέλια και αυτά και τι να, το Γκρικαντέλια μ' αρέσει. Το Γκρικαντέλια θέλει. Μάτια σαν τα δικά σου θέλει, το Γκρικαντέλια. Να τους μιλάς θέλεις, να τους μιλάς. Αυτό δεν έχει πάρα πολύ πλάκα. Καινούριο είναι αυτό. Θα είναι φρέσκο. Πρέπει να είναι 2 ημερών. Αυτό το να έρθει ο άλλος να σου πει να τους μιλάς θέλεις, να τους μιλάς. Και να κάνεις εσύ έτσι. Το αυτό θα μου πεις που κολλάει. Νομίζω ότι οι έξυπνοι έχουν καταλάβει που κολλάει. Είναι στο ναι, συγγνώμη, δεν το ήξερα. Αυτό θες. Δηλαδή, για παράδειγμα, έρχεται ο γέρος 80 με τη μαγκούρα και σου λέει να τους μιλάς. Οπότε εσύ λες τώρα το κατάλαβα ότι αυτό είναι. Πρέπει να της μιλάω. Έχω σαν λεπτό. Να της μιλάς.
Μάλλον όχι τώρα 10:30, όχι άλλη πήρα. Θα παίξουμε άλλο ένα κομματάκι και μετά αυτό θα πάμε και αυτά και έτσι. Θα βάλουμε μετά surveillance να βλέπουμε τις φατσούλες τους. Όποτε πηγαίνουν τουαλέτα το μεταξύ φωνάζουν, κάνουν, ράνουν. Είναι συνέχεια στην τσίτα κάποιοι. Εντάξει, θα πρέπει λίγο να βρουν τρόπο το πώς να ηρεμήσουν. Δεν έχει σημασία, εντάξει. Για το δικό τους καλό. Εγώ δεν το λέω για μένα. Δεν με ενδιαφέρει. Αν ο άλλος του αρέσει να είναι συνέχεια στη τσίτα, οκ. Όπως και να έχει, εγώ αφιερώνω αυτά τα τραγούδια όλα στις πανέμορφες δημοκράτησες, οι οποίες έχουν τα χαμόγελα και να χαμογελάτε, όχι μόνο σε μένα, όχι μόνο σε μένα, να χαμογελάτε. Δεν είναι... Είστε όλες όμορφες. Μην ακούς, μην σε αγγίζουν οι προσβολές. Δηλαδή, ότι δίθεν αυτό και αυτό και εσύ, έτσι. Όλες είστε ωραίες και αυτά και εκείνα και όταν χαμογελάς, αυτό δίνει πάρα πολλά θετικά, πολλά συν, πολλά θετική ενέργεια. Εμείς σαν ζώα, γιατί ζώα είμαστε κι εμείς οι άνθρωποι, αυτά είναι τώρα φιλοσοφίες. Κάποιοι μπορεί να λέει τι βλακίες λέει αυτός. Όταν περπατάς, ας πούμε, και έχεις πολλά χαμόγελα και αυτά και εκείνα, εννοείται σου φτιάχνει τη διάθεση. Αν, ας πούμε, περπατάς και σου λέει «Πήγα από εδώ, ρε! Αυτά» και έτσι και εκείνα, τότε εσύ περπατάς και νιώθεις μια... Λες τι κάνω τώρα εδώ, πρέπει να φύγω. Και αυτός είναι ο σκοπός των νεοναζιδιών. Κάποιων οι οποίοι δεν έχουν τελειώσει ούτε το γυμνάσιο, περπατάνε και κάνουν αυτό το πράγμα. Διώχνουν. Ποιος ο λόγος? Έτσι νιώθουν μία ευεξία. Πολύ πιθανό. Φασίστες είναι. Νεοναζίδες. Ηλίθιοι, οι οποίοι δεν πληρώνουν ούτε €1. Ούτε €1 δημοτικούς φόρους, ούτε τίποτα δεν πληρώνουν. Όλα μαύρα, δεν κόβουν αποδείξεις, πολύ πιθανό να κάθονται και να μην έχουν τίποτα, να λένε ότι θα φάω ένα τυράκι από τη γειτόνισσα και λένε τι θα κάνουμε, θα πάμε στο πεδίο του Άρεως, θα πάμε από εδώ, θα περπατάμε και θα διώχνουμε τον κόσμο. Και δεν πληρώνουν ούτε €1 σε τέλη, δημοτικά τέλη, που εμείς οι μαλάκες, εντάξει, sorry, βρίζω, αλλά εμείς είμαστε οι μαλάκες που καθόμαστε και πληρώνουμε στα δημοτικά τέλη. Μας κάνουν παρακράτηση στην εφορία πόσα ευρώ και πληρώνουμε από τους μισθούς μας και αυτά. Εμείς είμαστε οι ηλίθιοι. Αυτοί που δεν πληρώνουν ούτε €1 σε ΦΠΑ, σε αυτό, δεν κόβουν ούτε μία απόδειξη, είναι οι μάγκες. Και αυτό κάνουνε. Βγαίνουν έξω και διώχνουν αυτούς οι οποίοι έχουν πετύχει, έχουν πτυχία, έχουν κάνει τη στρατιωτική θητεία τους, είναι πετυχημένοι, έχουν αυτό... Πετυχημένοι εννοώ, ρε παιδί μου, μπορεί να μην έχω πάρει για παράδειγμα εγώ πτυχίο κιθάρας, αλλά τουλάχιστον παίζω, κάνω ράνο. Προσφέρω κάτι, κάνω κάτι. Δεν είμαι μόνο κάθομαι στο σπίτι και βρίζω, βγαίνω στο μπαλκόνι και λέω «Φύγε ρε μάλακα, φύγε ρε εδώ από εδώ» και τέτοια. Τι θα γίνει τώρα? Αυτοί πρέπει να φάνε πάρα πολύ ξύλο. Πρέπει να φάνε πάρα πολύ ξύλο αυτοί. Αυτοί οι άχρηστοι. Για να καταλάβουν ότι η θέση σας είναι εκεί. Δεν δίνεις ούτε €1.
Το πεδίο του Άρεως το βλέπεις τι ωραίο που είναι. Τα λεφτά από αυτά, από πού προέρχονται, από πού βγαίνουν. Που περπατάς, ας πούμε, εκεί πέρα και βλέπεις, ας πούμε, και τον υπάλληλο ο οποίος δουλεύει, το security και αυτά, και προστατεύει και κάνει και ράνει και έχει διώξει τους ναρκωμανείς και όλα αυτά. Πού προέρχονται αυτά. Και βλέπεις τώρα όλο οικογένειες με τα παιδάκια να χαίρονται το πάρκο και να γουστάρουν και αυτά και εκείνα. Από πού βγαίνουν αυτά τα λεφτά, από πού, από ουρανοκατέβατα, όχι, από το ΦΠΑ, στις παρακρατήσεις των υπαλλήλων. Και έχουμε τα τσογλάνια, τα μαλακισμένα, τα οποία το παίζουν μάγκες και δεν δίνουν ούτε €1. Δεν γίνεται καμία παρακράτηση σε αυτά τα μαλακισμένα, τα τσογλάνια. Ούτε €1 δεν δίνουν σε ΦΠΑ. Δεν κόβουν ούτε μία απόδειξη. Τσακίστε τους. Θα το βουλώσουν μετά. Βρίζουν. Εξύβριση. Μήνυση. Λένε ότι αυτός έτσι και αυτός το ένα και αυτός το άλλο και αυτός το άλλο. Ωραία, οκ. Για να δούμε εσύ τι κάνεις. Για να σε δούμε εσένα. Εσύ τι κάνεις. Γιατί βγαίνεις έτσι σαυλαμένο. Γιατί δεν βγαίνεις από την πόρτα. Γιατί δεν βγαίνεις. Δεν βγαίνεις ποτέ από την πόρτα. Λοιπόν, άστος αυτός. Εντάξει τώρα, στην υγεία σε όλες τις δημοκράτησες, τις ελεύθερες. Cheers, πάμε άλλη μια μπυρίτσα, 10:30 είναι. Δεν βγαίνει ποτέ αυτή. Φλαμμένο τελείως. Και πάμε μάτια σαν τα δικά σου. Αυτό αρέσει, πιστεύω, πάρα πολύ στις... Τι ωραίο ακόρδο. Και το
Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, νομίζω με αυτά και με αυτά φτάσαμε στο τέλος του πρόγραμμα, ότι είναι 11 παρά 20. Όμως θα πρέπει λίγο τώρα να τηρούμε και τις ώρες και τις ησυχίας και τα... Εντάξει, αυτοί τώρα μιλάμε, ουρλιάζουν και κάνουν και σε ώρες άσχετες. Επομένως, όπως και να έχει, καλό βράδυ, πάρα πολλά φιλάκια σε όλες αυτές τις ελεύθερες δημοκράτησες. Και επειδή είδα χτες λέω, σήμερα κάποιες οι οποίες δείχνουν ενδιαφέρον, άσχετα με το αν φιλικά αυτό και τα λοιπά, εγώ πάρα πολύ θέλω να γνωριστούμε και να γίνουμε φίλοι, γιατί έχω ανάγκη. Μην νομίζεις ότι είμαι, ξέρεις, με όλα αυτά που κάνω, δηλαδή τα και αυτά τα, ότι είμαι ο σούπερ αυτό, τίποτα. Δεν μόνος μου είμαι. Μόνος μου. Δεν έχω φίλους, παρέες. Δεν είμαι αυτό. Γιατί έτσι είναι ο χαρακτήρας μου. Είμαι έτσι λίγο focus. Αυτά. Αλλά μην νομίζεις ότι δεν θέλω. Θέλω πάρα πολύ να σας γνωρίσω και να είμαστε αυτά και έτσι. Και ειδικά με τις τόσο όμορφες κοπέλες που είδα, ειδικά σήμερα και τις προηγούμενες μέρες. Και αυτό θέλω να πιστεύω ότι δημιουργεί και θετικό συναίσθημα και για τις ίδιες. Δηλαδή αυτός είναι ο σκοπός μου. Ο ερωτήλος. Δηλαδή δεν είναι ότι απλά επιδιώκω το να λαμβάνω. Εγώ θέλω να δίνω κιόλας. Λάθος, το ανέποδο. Το αντίθετο ίσως. Ότι εγώ δίνω, στην ουσία, παίζω, κάνω, ράνω, αυτά, λέω τις βλακίες, τα ντοκιμαντέρ, με το National Geographic και αυτά, και περιγράφω τις καταστάσεις με τα νεοναζίδια, τα βλαμμένα.
Αλλά θα ήθελα πάρα πολύ να λάβω κιόλας. Δηλαδή εννοώ σαν τέτοιο και πώς, τίποτα. Δηλαδή απλά να σας κεράσω καμιά μπύρα, να κάτσουμε, να κάνουμε αυτά, να πούμε μια βλακεία και να γίνουμε φίλοι και γιατί όχι. Αυτό ήταν πάλι σκέτς του Βλάκα. Κάνει έτσι, κοίτα. Αυτό είναι Βλάκας. Θυμάμαι εντωμεταξύ σφιτέρ, λέει, πω, Βλάκας. Μου λέγανε έτσι. Αυτό είναι. Δύσκολο είναι. Είναι πολύ δύσκολο. Αν σου πει κάποιος, κάνε το Βλάκα. Μπορείς. Κάνε το Βλάκα. Λοιπόν, πάρα πολύ γέλιο έχει αυτό. Όπως και να έχει, σήμερα χάρηκα πάρα πολύ. Είδα πολύ όμορφες κοπέλες, οι οποίες μου φτιάξαν τη διάθεση. Και θέλω να πιστεύω ότι θα τις ξαναδώ αύριο. Θα τις ξαναδώ και να γίνουμε φίλοι και όλοι μαζί να περνάμε ωραία και τα... να περνάμε ωραία και τα αυτά. Να περνάμε ωραία και τα αυτά. Αυτά. Λοιπόν, άντε, στην υγειά σας και εύχομαι να πάτε όλες εσείς οι όμορφες κοπέλες οι οποίες κάνατε αυτά τα θετικά, τη θετική, στέλνατε την θετική ενέργεια. Εύχομαι να έχετε ένα όμορφο βράδυ, όνειρα γλυκά, σας βάλω για ύπνο και τέτοια και ψουψου και ψουψου ψουψου και τέτοια. Και αύριο ξυπνάμε με νέες περιπέτειες. Πάλι τα ίδια. Παρασκευή αύριο, ακολουθεί Σαββατοκύριακο και εύχομαι να γίνουμε φίλοι ώστε να πηγαίνουμε και στη Λούτσα, να κάνουμε και σέρφινγκ, κάνα μπάνιο. Τώρα εννοούμε το καλοκαίρι, να περάσει αυτή η φάση της πανδημίας και όλα αυτές τις φάσεις, αλλά να γίνουμε φίλοι για να κάνουμε παρέα, να ράζετε και εδώ, να τραγουδάτε, αν θέλετε, και να γίνουμε φίλοι. Οι νεοναζίτες στη χωματερή, έτσι, εννοείται αυτό. Ελπίζω να συμφωνούμε σε αυτό, ότι οι νεοναζί πρέπει να πάνε ή στα σκουπίδια ή στη χωματερή ή στα σκουπίδια κυριολεκτικά, να ψάχνουν εκεί. Δεν πρέπει να έχουν δουλειά αυτοί. Οι νεοναζί δεν πρέπει να έχουν δουλειά. Πρέπει να σβηστούν. Πρέπει να σβηστούν κανονικά. Από τα μητρώα, από τα αυτό, δεν πρέπει να υπάρχουν. Είναι σαν σκουπίδια, σκουπιδαριό. Όχι τόσο επειδή το λέω εγώ, επειδή ένας ο οποίος έχει σαν πρότυπο τον Χίτλερ, δείχνει ότι έχει γράψει στα τέτοια του όλο αυτό το πράγμα που πέρασε η χώρα μας, η Ελλάδα. Όλο αυτό το πράγμα, την καταστροφή, όχι μόνο σε θέμα του εβραϊσμού, αλλά και όλη της καταστροφής. Τα διαλύσαν όλα, τα έργα, τα αυτά, τους δρόμους, το έτσι, το ένα, τους θανάτους, πόσοι πεθάνανε από ασιτεία, πόσοι πεθάνανε. Στην Αθήνα μόνο νομίζω πεθάναν 500.000. Όσο υπήρχε η κατοχή, οι Γερμανοί ήταν εδώ, πεθάνανε 500.000. Όλη η Αθήνα είχε καταστραφεί, όλη η Ελλάδα, οι σιδηροδρομικοί σταθμοί,
όλα. Όσοι δηλαδή αυτή τη στιγμή γουστάρουν τον Χίτλερ, για μένα πρέπει να σβηστούν τελείως. Δεν πρέπει να υπάρχουν. Πώς? Πολύ απλά. Στα δημαρχία. Σβήστον. Δεν υπάρχει. Αυτό ήταν. Θα πηγαίνει στο νοσοκομείο, θα λέει δεν βλέπουμε, δεν έχεις ούτε άμκα ούτε τίποτα. Τους σβήνεις. Τσουπ. Αυτό ήταν. Τελείωσε. Άστον, να πάει στη Γερμανία. Θέλει 7 νεοναζί και τέτοια. Ωραία, πήγαινε στη Γερμανία, κάτσε εκεί. Γιατί βρωμάνε πάρα πολύ άσχημα τι θανατήλα. Βρωμάνε θανατήλα αυτοί. Θέλουν να σκοτώσουν, όχι τώρα, σε 10-20 χρόνια. Κάνουν απίστευτη πλήση εγκεφάλου στα παιδιά τους. Τώρα την κάνουν αυτή. Την πλήση εγκεφάλου. Θέλουν να σκοτώσουν. Μην το αφήσετε αυτό. Έτσι είχε γίνει και τότε. Τους βλέπεις τώρα, σαν μαλάκια. Εντάξει, δεν τα βρίζω. Είναι σαν τίποτα έτσι. Και βασικά το χειρότερο είναι ότι δεν προσφέρουν τίποτα στην κοινωνία. Ναι, μεν φοβερή επιτυχία που τα πρωτοπαλίκαρα είναι μέσα και εύχομαι να μην ξαναβγούν από εκεί μέσα. Δεν θέλω να τους ξαναδώ έξω. Δεν ξέρω, θα τους ξαναδώ, το ξέρω. Επειδή έτσι είναι. Το θέμα όμως είναι και όλοι αυτοί που είναι έξω. Οι χρυσαυγίτες οι οποίοι είναι απλοί. Είναι σαν εμένα, κανονικά, με ρουχαλάκια, έτσι, κυκλοφορούν κτλ. Όλοι αυτοί πρέπει να χάσουν τη δουλειά τους. Για μένα, αυτή είναι η προσωπική μου άποψη. Να φύγουν δρόμο, εντάξει δεν βρίζω, δρόμο, να φύγουν. Δεν κάνουν τίποτα. Το μόνο πράγμα που κάνουν είναι να βρίζουν, να προσβάλλουν και να το παίζουν μάγκες. Τίποτα άλλο δεν κάνουν. Και δεν έχουν τελειώσει το γυμνάσιο. Οι 9 στους 10 από αυτούς. Όλοι έτσι περπατάνε, έτσι. Έλα ρε φίλε, τι έγινε, έχεις κανένα πρόβλημα? Αυτό, έτσι κάνουνε. Σαν μαλάκες είναι. Όχι χωρίς το μαλάκες είναι. Λοιπόν, με αυτά και με αυτά θέλω να βάλω για ύπνο όλες τις όμορφες, τις ελεύθερες, οι οποίες με χαμογελάγανε και αυτά και είναι πανέμορφες και τις ευχαριστώ και εύχομαι αύριο να τις ξαναδώ, τις βάζω για ύπνο, λέω αυτά και γίνα και τέτοια και ψου, έλα να σε βάλω για ύπνο γρήγορα για ύπνο. Χαχαχαχουχού και αυτά και ήπιες το γαλατάκι σου. Τις βάζω για ύπνο και εύχομαι αύριο να είστε ωραίες, όμορφες και αυτά και κοινά και να πάλι να κάνουμε αυτό έτσι διαδραστικότητα και γιατί όχι δείτε το στείλε μου ξέρω εγώ κανένα αυτό. Θα μου πεις περίεργο. Εγώ πρέπει να κάνω ίσως κίνηση. Εντάξει, τέλος πάντων. Σιγά σιγά. Αλλά σιγά σιγά, αν ρε παιδί μου και σήμερα σας είδα και αύριο και εκείνα και μεθαύριο τέτοια, θα ανταλλάξουμε ξέρω εγώ και καμιά κουβέντα, καλημέρα, πώς πάει, αυτά. Και έτσι πάει. Έτσι είναι το λογικό. Ωραία. Αυτό. Οπότε καλό βράδυ στις όμορφες, στις ελεύθερες, στις δημοκράτησες και θα και τα λέμε αύριο.
ελπίζω να σας άρεσε αυτό που έπαιξε κιθάρα και αυτά. Και θα ανεβάσω το βίντεο να γελάσουμε ακόμα περισσότερο. Πού είναι? Έτοιμο είναι το βίντεο. Το βάζω και αυτό. Με τις νέες δεξιότητες και τα εκπαιδευτικά προγράμματα. Άντε, καλό βράδυ τώρα. Τα λέμε αύριο. Σε μερικές ώρες δηλαδή. Θα βάλω... περίμενα. Θα βάλω εννοείται όλο το βράδυ πάλι να βλέπουμε τις φατσούλες. Ποιος μπαινοβγαίνει εδώ. Εγώ μπαινοβγαίνω και κοιτάω την κάμερα. Δεν έχω θέμα. Όπως και πάρα πολλοί. Δεν έχουν κόμπλεξ. Είναι όμως κάτι τύποι που μπαινοβγαίνουν τρέχοντας. Ή φοράνε περούκα. Γιατί κάποια στιγμή θα το μάθουμε το γιατί. Λοιπόν, άντε, τα λέμε αύριο.